υπαριθμών 763 του βουλευτή Κιλκής της Νέας Δημοκρατίας κ. Γιώργαντα προς τον Υπουργό Εσωτερικών και Διοικητικής Ανασυγκρότησης σχετικά με το Κέντρο Ανοιχτής Δομής Φιλοξενίας Χέρσου. Παρακαλώ κύριε Γιώργαντα, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, μένουμε στο προσφυγικό. Σήμερα βλέπετε ότι έχετε την τιμητική σας. Εγώ θα μπω σε μια άλλη διάστασή του. Και για να μπω σε αυτή τη διάστασή του θα χρησιμοποιήσω μια έκφραση την οποία χρησιμοποίησε πρώτος ο Πρωθυπουργός και την ακούσαμε όλοι και μπήκε πλέον στο καθημερινό μας λεξιλόγιο. Η λέξη ισοκατανομή των προσφύγων στις ευρωπαϊκές χώρες. Την ακούσαμε αυτή τη λέξη πριν από 3-4 μήνες. Εγώ ως βουλευτής του Κιλκής έρχομαι σήμερα σε αυτή την αίθουσα για μία ακόμη φορά να πω ισοκατανομή των προσφύγων και των μεταναστών και στον ελλαδικό χώρο. Το Κιλκής έγινε γνωστό για την ειδωμένη, για αυτόν τον ασύντακτο, τον άτυπο καταβλισμό προσφύγων και μεταναστών, περίπου 12.000 ανθρώπων σήμερα. Δεν έχει γίνει γνωστό όμως ότι στο Κιλκής υπάρχουν οι δύο μεγαλύτεροι οργανωμένοι καταβλισμοί της χώρας. Στο Χέρσο και στη Νέα Καβάλα του Πολυκάστρου. Χωρητικότητας αυτή τη στιγμή 3.900 ανθρώπων η κάθε μία από αυτές. Δηλαδή έχουμε άλλες 8.000 σε ένα νομό μαζί με τις 12-20 και με αυτούς τους 1.500 που βρίσκονται στο παρατήριο της ΕΚΟ, υπερβαίνουν τις 20.000 οι πρόσφυγες και οι μετανάστες σε ένα νομό 80.000 μονίμων κατοίκων. Η σημερινή μου ερώτηση, κύριε Υπουργέ, έχει να κάνει με τον καταβλισμό του Χέρσου. Για τον εξής λόγο. Δεν νομίζω να υπάρχει άλλη τέτοια περίπτωση στην Ελλάδα καταβλισμού με 3.500 περίπου πρόσφυγες δίπλα σε έναν οικισμό 500-600 κατοίκων. Έναν οικισμό ο οποίος έδειξε περίσσευα αλληλεγγύης, οι κάτοικοι του δείξαν περίσσευα αλληλεγγύης στο ξεκίνημα αυτής της υπόθεσης, αλλά αυτή τη στιγμή υπάρχει αντικειμενική αδυναμία να μπορέσουν να εξακολουθήσουν να συμβιώνουν με αυτό το μεγάλο αριθμό προσφύγων ο οποίος βρίσκεται δίπλα τους, οι οποίοι είναι ακριβώς 100 μέτρα από την άκρη του χωριού, οι οποίοι έχουν τις ανάγκες τους και πρέπει να κάνουν τις μετακινήσεις τους, και αυτή τη στιγμή είμαστε σε ένα οριακό σημείο η κοινωνία αυτή η τοπική με την επιβάρηση αυτή την αφόρητη η οποία υπάρχει να μην μπορεί πλέον να ανταπεξέλθει, να αναζητεί λύσεις και να απαιτεί την αποφόρτιση του καταβλισμού αρχικά και στη συνέχεια θεωρώ για το καλό και των προσφύγων αλλά και των κατοίκων, γιατί ήταν μια λύση την οποία τη βρήκατε θεωρώ υπό εξαιρετικές συνθήκες, αλλά τώρα που ήρθε η ώρα του σχεδιασμού θα πρέπει να την επαναξετάσετε. Δεν μπορεί να συνεχίσει να λειτουργεί αυτός ο καταβλισμός στο Χέρσο. Αυτό στην πρώτη μου τοποθέτηση. Έχω και άλλα ζητήματα που θέλω να θέσω στη δεύτερη, κύριε Υπουργέ. Περιμένω με αγωνία την απάντησή σας. Ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Δεν ξέρω πόσο σύνηθες είναι στον κοινοβουλευτικό έλεγχο. Εγώ συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Γιώργαντα. Δεν έχω να αντιλέξω κάτι σε αυτά που λέτε. Θέλω να τονίσω με αυτή την ευκαιρία ότι ο λαός του Κιλκής, οι δημοτικές αρχές, η τοπική αυτοδιοίκηση, οι εθελοντές, οι τοπικές ΜΚΟ που έχουν φτιαχτεί εκεί πέρα και που είναι υπό έλεγχο, έχουν δώσει την ψυχή τους σε αυτό το πράγμα. Θέλω να σας πω κάτι. Όταν όλοι λέγανε η νησιωτική Ελλάδα για Νόμπελ, εγώ είπα ειδωμένη. Η ειδωμένη είχε όλο το φόρτο του μεταναστευτικού και η περιοχή γύρω χωρίς να πάρει τη δόξα. Χωρίς να πάρει δηλαδή αυτό η νησιωτική ψυχή και όλα αυτά. Οι Μακεδόνες εκεί πέρα δεν υπολήφθησαν των νησιωτών. Το δε στρες που πέρασαν στην Ιδωμένη, και εδώ πέρα να σας μιλήσω και για τον δήμαρχο της Ιδωμένης και για την της Παιωνίας και για την κοινοτάρχισσα της Ιδωμένης και για το Χέρσο, ήταν επί 4. Δηλαδή ήταν ο φόρτος της Μυτιλήνης, της Λέρου, της Άμμου. Οφείλουμε να αναγνωρίσουμε σε αυτό τον λαό ότι στο νησιωτικό συν κάτι. Κύριε Γεωργαντά, για να είμαι συγκεκριμένος, δεν μπορώ να σας υποσχεθώ αυτή τη στιγμή ότι θα ελαφρυνθεί το Χέρσο. Μπορώ να σας υποσχεθώ ότι μετά από 2 με 2,5 μήνες αυτό θα αρχίσει να γίνεται. Εκτός αν υπάρχουν έκτακτες καταστάσεις. Μπορώ να παρακαλέσω τον λαό στο Χέρσο να κάνει υπομονή. Δεν είναι επιλογή για μόνιμο κάμπο.
Θέλω να πιστεύω ότι αν δεν συμβούν έκτακτες καταστάσεις, γιατί ξέρετε σε αυτό είναι πολύ παραγωγικό, μετά από 6 μήνες το Χέρσο δεν θα υπάρχει. Προσπαθώ, επειδή έχω και μία συναισθηματική δέσμευση με αυτούς τους ανθρώπους εκεί πέρα, και αναφέρομαι στους Μακεδόνες, στο Κιλκής, αλλά κυρίως εκεί γύρω από την Ιδωμένη που έχω πάει τόσες φορές, που έχω δει αυτό το πράγμα, ξέρω τι τραβάνε. Ξέρω τι τραβάνε. Έχουμε ένα μάτι στραμμένο επάνω, περισσότερο από άλλα μέρη. Κάντε μας προτάσεις βελτίωσης της κατάστασης. Θα ήθελα πολύ να μπορέσω να πω στο λαό του Χέρσου, αναγνωρίζω στο λαό του Κιλκής, ότι ξέρετε, σε 1 μήνα θα σας πάρω 1000. Δεν θα το κάνω. Ελπίζω ότι μετά από 1 δίμηνο θα είμαι σε θέση να αρχίσω να ελαφρύνω αυτές τις δομές. Βάζετε και ένα ζήτημα για τον στρατό. Και εκεί συμφωνώ μαζί σας. Θεωρώ ότι η ύπαρξη του στρατού, το είπα και πριν, σαν παρουσία, ειδικά για τον χώρο της Μακεδονίας, είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δίνει μια αίσθηση παραπάνω σιγουριάς και περηφάνειας στους κατοίκους και δίνει και μια αίσθηση τάξης παραπάνω και σεβασμού στους πρόσφυγες. Επομένως, η πρόθεση του Υπουργείου Μετανάστευσης είναι να υποστηρίξει ότι μέχρι τέλους ο στρατός θα πρέπει να έχει μια φυσική παρουσία στο Κιλκί, στη Μακεδονία. Επομένως, οι οχλήσεις σας για αυτό και οι σκληρές επερωτήσεις σας θα βοηθήσουν στο να πετύχουμε αυτό το πράγμα, να βοηθήσουμε δηλαδή να καταδείξουμε την ανάγκη αυτή. Δεν μπορεί ο στρατός βέβαια να ασχολείται συνέχεια με το προσφυγικό, αλλά σε αυτή τη κρίσιμη φάση, σε αυτή τη κρίσιμη περιοχή, εγώ συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Τώρα, μετά τη συμφωνία του Υπουργού, θέλετε το λόγο ξανά, κύριε Γιωργαντά? Τον έχετε? Εντάξει. Θέλουμε την επικύρωση της συμφωνίας. Εντάξει. Κύριε Υπουργέ, να ξεκινήσω με την ικανοποίησή μου που κατανοείτε το εξής, ότι πραγματικά το Χέρσο δεν μπορεί να παραμείνει. Έχει ορίζοντα χρονικό συγκεκριμένο, εξυπηρέτησε έκτακτες συνθήκες. Και θα μου επιτρέψετε να πω σε αυτό. Είπατε ότι μετά από 2-2,5 μήνες θα αρχίσει η αποφόρτιση, εκτός αν προκύπτουν εξαιρετικές συνθήκες. Ακόμη και να προκύψουν εξαιρετικές συνθήκες, κύριε Υπουργέ, υπάρχουν και άλλα μέρη της Ελλάδας, είμαι υποχρεωμένος να το πω, που θα πρέπει να βάλουν πλάτη σε όλη αυτή την προσπάθεια. Το Κιλκής τη βάζει. Δεν λέμε να πάψει να έχει κάποιες δομές το Κιλκής. Θεωρώ τον ουκάνευ ως στοίχημα δικό σας και ως στοίχημα όλου του Κοινοβουλίου και ως στοίχημα της χώρας, ότι η δομένη μέσα στις επόμενες μέρες, λίγες εβδομάδες θα έχει τελειώσει. Αυτό είναι αναγκαίο να συμβεί για όλους μας, για την εικόνα της χώρας. Μετά από αυτό, στους υπόλοιπους 8 με 10 χιλιάδες που παραμένουν στο Κιλκής, για να υπάρχει το αίσθημα του δικαίου στους κατοίκους, για να μπορέσουν πράγματι να συνεχίσουν να αγκαλιάζουν αυτή την προσπάθεια, θα πρέπει το Χέρσο ειδικά, ακριβώς επειδή είναι κοντά σε έναν πολύ μικρό οικισμό, να πρέπει να αποφορτιστεί και στη συνέχεια να κλείσει οριστικά. Οι εξαιρετικές συνθήκες ήταν στην πρώτη φάση δικαιολογημένες σε μια κυβέρνηση η οποία δεν της είχε τύχει κάτι παρόμοιο. Τώρα θεωρώ ότι ο σχεδιασμός πρέπει να υπάρχει. Σε αυτόν τον σχεδιασμό δεν μπορεί να συνεχίσει να είναι το Κιλκής μέσα. Και θα συμφωνήσω βεβαίως σε αυτό που κι εσείς συνομολογήσατε, ότι η παρουσία του στρατού στα κέντρα του Κιλκής, αυτό το διάστημα, το όποιο μικρό διάστημα παραμένουν αυτοί οι χώροι σε λειτουργία, είναι αναγκαία. Η ανησυχία μου για αυτήν το σκέλος ερώτησής μου έχει να κάνει με την ρύθμιση η οποία υπάρχει στο τελευταίο νομοθέτημα για την παροχή του ασύλου, όπου δίνεται η δυνατότητα διεύθυνσης των κέντρων φιλοξενίας και σε φορείς της κοινωνίας των πολιτών. Δεν ξέρω τι έχει στο μυαλό του ο νομοθέτης, τι είχε, δεν ξέρω τι ακριβώς σημαίνει αυτό. Εγώ, με την ιδιαιτερότητα του Κιλκής που βρίσκεται κοντά στα σύνορα, το συγκεκριμένο κέντρο σε ευθεία γραμμή είναι 3 χιλιόμετρα από τα σύνορα με τα Σκόπια, θέλω την παρουσία του στρατού, η οποία με πάρα πολλούς τρόπους ενισχύει την ασφάλεια των πολιτών. Κύριε Υπουργέ, νομίζω ότι οφείλει η κυβέρνηση στην κοινωνία του Κιλκής, που αδιαμαρτύρητα
Πρέπει να το παραδεχτείτε κι εσείς και να το παραδεχτούν όλοι. Για πολλούς μήνες σήκωσε ένα πολύ μεγάλο βάρος. Ήρθε η ώρα, τώρα που τέλειωσαν οι παρατηρήσεις, τέλειωσαν οι διευκρινήσεις και ήρθε η ώρα των πρωτοβουλειών και των αποφασιστικών ενεργειών, να πάρει και το Κιλκής αυτό που το αναλογεί σε σχέση με την αποσυμφόρηση από την παρουσία συνολικά των προσφύγων σε όλο τον νομό, και στην Ιδωμένη και στο Χέρσο και στην Νέα Καβάλα. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Και εγώ, κύριε Μουζάλα, έχετε το λόγο και πάλι. Συμφωνία μαζί σας. Επιτρέψτε μου, επειδή είναι πολυπαραγωγικό το θέμα, να προσπαθώ να προφυλάξω και την κυβέρνηση αλλά και τον λαό του Κιλκής και του Χέρσου και όλα αυτά από αστοχίες, γιατί πραγματικά δεν ξέρω να σας πω. Εάν δηλαδή πέσει, ας πούμε, μια τεράστια πόλη στην αυτή, ή αν η συμφωνία την αχθεί στον αέρα, ή αν ποια θα είναι η κατάσταση. Επομένως, εγώ κρατάω μια πολιτική που σας είναι γνωστή, δηλαδή αυτό που λέω γίνεται. Και δεν λέω πράγματα που δεν είμαι βέβαιος ότι μπορούν να γίνουν. Λέω λοιπόν για το Χέρσο ότι για τους επόμενους 2 μήνες δεν μπορώ να εγγυηθώ μείωση. Μπορώ να εγγυηθώ τη μεγαλύτερη δυνατή φροντίδα, βομβαρδίστε μας με αιτήματα. Λέω επίσης ότι στον σχεδιασμό το Χέρσο θα εξαφανιστεί. Δεν υπάρχει μακροπρόθεσμα το Χέρσο. Λέω επίσης ότι ο λαός του Κιλκής, Ιδωμένης, αδικήθηκε. Έφαγε το φόρτο χωρίς να φάει τη δόξα. Καλό θα ήταν να μην είχε ούτε το φόρτο ούτε τη δόξα κανείς, αλλά είναι άχαρο να έχεις όλον αυτό τον φόρτο και κανείς να μην λέει για τον μακεδονίτικο λαό, ας πούμε, ενώ λέει για τον νησιωτικό. Εγώ είμαι νησιώτης, αλλά είναι λάθος αυτό το πράγμα. Τελειώνοντας, για το στρατό, η διοίκηση δεν θα πάει σε φορείς και τέτοια. Η διοίκηση, μέχρι να μπορέσει να λειτουργήσει το νομοσχέδιο, να επαντρωθεί τα τμήματα και όλα αυτά τα πράγματα, θα είναι καθορισμένοι, θα είναι 3 μορφές. Για λίγο, 1 μήνα υπολογίζουμε. Στρατός ή αστυνομία ή Υπουργείο Μεταναστευτική ή Υπουργείο Εσωτερικών μέσω του Τμήματος Μεταναστευτικής Πολιτικής. Όποιος και να είναι, η παρουσία του στρατού πρέπει να υπάρχει.